Ήταν παραμονή Χριστουγέννων, τη νύχτα πριν από τα Χριστούγεννα. Όλα ήταν έτοιμα για τη μεγάλη μέρα. Όλα τα σπίτια ήταν διακοσμημένα με χριστουγεννιάτικα στολίδια και φώτα. Υπήρχαν μπισκότα και γάλα κάτω από κάθε χριστουγεννιάτικο δέντρο. Η νύχτα ήταν σιωπηλή, χιόνιζε. Οι δρόμοι ήταν καλυμμένοι με χιόνι και υπήρχαν όμορφοι χιονάνθρωποι σε κάθε αυλή. Πριν πάει στο κρεβάτι, η μικρή Νίνα για μια ακόμη φορά ζήτησε από τον Άγιο Βασίλη να της φέρει ένα καφέ αρκουδάκι. «Παρακαλώ, καλέ μου Άγιε Βασίλη, ήμουνα πολύ καλό κορίτσι», είπε. «Άκουγα τους γονείς μου και τη δασκάλα μου. Σε παρακαλώ, φέρε μου ένα αρκουδάκι». Ήταν η μεγαλύτερη στιγμή της χρονιάς στο Βόρειο Πόλο. Όλοι οι τάρανδοι δέθηκαν και το έλκυθρο του Άι Βασίλη πέταξε στον ουρανό την παραμονή των Χριστουγέννων. Τα ξωτικά έγνεψαν αντίο, ζητοκραυγάζοντας τον Άγιο Βασίλη και τους ταράνδους, καθώς ξεκινούσαν το ταξίδι τους για να παραδώσουν παιχνίδια στα παιδιά σε όλο τον κόσμο. Καθώς το